Όμορφη είναι και εδώ έχει χώρο για πράγματα. Όχι, και εδώ οτιδήποτε. Το βάζω εδώ. Με το που ξεκινήσει να βράσει το νερό, θα αφήσει τα φασόλια μέσα για περίπου 45 λεπτά να βράσουν μόνα τους. Σήμερα το μεταξύ ο καιρός είναι τόσο τέλειος, δεν ταιριάζει καθόλου η φασολάδα. Αλλά είχα βγάλει ήδη τα φασόλια να τα μολιάσω το βράδυ, οπότε δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο.
Μυρίζουν καταπληκτικά, πραγματικά. Okay. Ωραία, ήταν πολύ πρεστέρα φασόλια. Έχουν βράσει τέλεια τα φασόλια. Ωραία φασολάδα. Μπορώ να πάρω κι εγώ. Τέλεια φασολάδα. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρεις κάτι, στην αρχή νομίζω ότι δεν ταιριάζει καθόλου στη σημερινή ημέρα. Αλλά για κάποιο λόγο το πάει. Πάντα πάει φασολάδα, εντάξει. Πω, τι είναι αυτό. Ένα λεπτό. Δεν πιστεύω να είναι με αλεύρι βρώνης. Όχι, δεν είναι αλεύρι βρώνης, αλλά καλή ιδέα. Εμένα ξέρεις ότι μου αρέσουν περισσότερο αυτά που δεν έχουν φύλλο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ζύμη. Αλήθεια. Πάει πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι λίγο έξτρα λάτι, αλλά είναι πολύ νόστιμο. Θα το ξανακάνεις με τη ρήμη βέβαια. Να έχει και τη ρήμη. Όμως φέτα θα είναι καταπληκτικό. Γεια σου, καλημέρα. Φτιάξε μου ένα καφέ. Να πιω ένα καφέ. Ώρα για πασχαλινά κουλουράκια. Χωρίς γλουτένι. Όπως άλλο γλουτένι. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε... 2 μείγματα. Ναι. Τα αυγά, γιατί όμως? Εδώ που είναι όλο το αυγό θα βάλουμε λίγο νεράκι. Είναι Γιατί? για μετά για το άλυμα. Α, Ωραία, οπότε μένει στην άκρη. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε να χτυπάμε το βούτυρο με τη ζάχαρη. Ναι. Τώρα έχει αγρατέψει. Ναι. Ωραία. Τι είναι αυτό? Τι κάνεις εκεί? sorry. Έχω βάλει 2 βανίλιες. Εδώ ένα κουταλάκι του γλυκές και λίγο έξτρα. Ναι. Σου έκανα την καφετιέρα χάλια. Τι? Σου έκανα την καφετιέρα χάλια. Δεν τη φέρω εκεί. Ωραίο φαίνεται. Φαίνεται ωραίο. Για να δούμε. Οπότε εντάξει. Έσπασε. Μην κοιτάς. Μην κοιτάς. Να δείξω στον κόσμο την τέχνη μου.
Ναι. Το δικό μου δεν βγήκε τόσο ωραίο στο δικό σου, σίγουρα. Όχι, τι λες ρε, πιο ωραίο είναι το δικό σου. Όχι, το δικό σου ήταν πιο ωραίο. Το δικό σου είναι πιο ωραίο. Το δικό μου ήταν όντως πιο ωραίο. Κάνω και ένα σιλιγκαράκι. Αλείψουμε. Λιγαράκια. Είναι ωραία τα σιλιγκαράκια. Είναι ωραία, μπορώ να πω. Έχεις δει αυτό. Κάνει.
Από αυτά τα μπιφτέκια τα έτοιμα είναι πολύ ανώτερο. Τα vegan. Να φέρω ακόμα σάλτσα. Μοιάζει με σουτζουκάκι. Το να ρίξω σε πίτα. Εμένα και λίγο μιλόξιδο σαλάτα και νομίζω ότι σκάει πολύ. Σκάει πάρα πολύ. Αυτό που είναι πιο κοντά είναι πιο νόστιμα. Ωραίο. These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. Και έχουμε κι άλλο ένα ταψίμα. And I could try to just follow this well. Αυτό. Κάτσε να το But I'll never find this anywhere else. Been to all those places on the wall. When none come close to this, I'm sure. You try to say Πόσα πολλά, ρε παιδιά. Tell me, have you ever danced Ευχαριστούμε πάρα πολύ. And I could try to just follow the swell. But I'll never find this anywhere. Ταραν. Η μάμα μας έδωσε πάλι πάρα πολλά τσουρέκια και φέτος. Επίσης μας έδωσε και αυτό το ωραίο καλάθι. Έχει δικά της κουλουράκια και βαμμένα κόκκινα αυγά. Ταραν. Να μην μιλάς. Γεια σας ρε παιδιά. Α, κοίτα εδώ. Τι έχεις ζωγραφίσει. Αυτό το πολιτάκι. Ορίστε για τη μαμά κουλουράκι και τσουρέκι. Οπότε έχει φλούδους κρεμμυδιού, λίγο αλάτι. Μία κουταλή σαλάτι και ένα κουταλάκι τσίλι. Ένα κουταλάκι τσίλι. Και για πόσο έχει γράψει?
Γεια σου, γιαγιά. Δύο. Ένα η μία έχει. Άρα. Μόλις ξεκινήσει να βράζει, είναι έτοιμο. closet after the storm. I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend till the end. Γεια σας. Καλή Ανάσταση. Your impression of a city wish you loved more than every to criticize the race. All I am is a friend, your friend to the end. All I am is a friend, your friend to the end.
Solo. Ωραία, παίρνω αυτό και έρχομαι να πάρω και το παγωτάκι. Αυτό παίρνω εγώ το παγωτάκι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Καμαντάρι. Ναι. Η μαμά του Mr. P μου έκανε δώρο τη λαμπάδα μου για φέτος. Όταν την είδα πραγματικά τρελάθηκα. Είναι με κεράσια. Αυτό είναι μπρελόκ και βγαίνει και το κρεμά στα κλειδιά σου, αλλά σκέφτομαι μήπως το βγάλω από τώρα ώστε να μην χαλάσει από το κερί. Τέλειο. Χριστός Ανέστη, αληθώς. Σιγά σιγά. Ηρεμία. Α, ηρεμία. Να, εγώ. Χριστός Ανέστη. Εσείς. Αληθώς.
Να πάει αυτός. Ναι, δεν τα έβγαλα φέτος. Γράφεις σκέτο. Τέλειο. Θέλεις. Τέλεια τυρόπιτα. Όχι, μας αρέσει γενικά. Μια χαρά, τέλειο. Τι ωραίο είναι αυτό το μπολ. Τέλειο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το μικρό. Και εδώ το κοιτάλαμε. Τι είπε. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Si rodeos dices simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenes sí. Decidir si dices no o sí. Si divinamente di siquiera si no sí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí.